Για τον τουρισμό, τι να πω. Έχουμε ακολουθήσει όλα αυτά τα χρόνια ένα εντελώς αποτυχημένο μοντέλο. Να πηγαίνουμε σε εκθέσεις, να δίνουμε χρήματα από χιλιάρικα κάθε φορά, 2,5, 3, 3,5 ανάλογα στο που πάμε, για να δώσουμε 1.500 προσπέκτους. Χωρίς από εκεί και πέρα να μπορούμε να κινητοποιήσουμε ούτε κόσμο, ούτε πληθυσμό, ούτε οτιδήποτε άλλο για να έρθει στο νησί μας. Το έχουμε πει επανειλημμένα, το έχουμε εντοπίσει, το έχουμε εξηγήσει, έχουμε πει τι πρέπει να γίνει και πού σκοντάφτουμε. Ο ίδιος ο Δήμαρχος εδώ πέρα προχθές, την προηγούμενη εβδομάδα που έκανε την ομιλία, είπε ότι για μας, καλός ή κακός, το νησί ζει από τον τουρισμό. Μάλιστα λέει για μένα, ναι, αν θέλετε να σας πω τη γνώμη μου, κακός. Για μας το νησί δεν ζει κακός από τον τουρισμό. Ο τουρισμός είναι ο κινητήριος μοχλός του νησιού και ο τουρισμός είναι εκείνος ο οποίος θα αναπτύξει και άλλους τομείς που έπρεπε ήδη να έχουμε φροντίσει να το κάνουμε αυτό, όπως το πρωτογενή τομέα που έχει να κάνει με το τυροκομείο, όπως έχει να κάνει με το οργανωμένο μελισσοκομείο για να προωθεί τα προϊόντα μας τυποποιημένα και το ένα και το άλλο, και αυτά τα πράγματα πάνε παρέα μαζί, όπως ακριβώς έχει γίνει και η άλλη παραγωγική μονάδα με τα κετρινοπούλωρα και όλα τα κουλουράκια τα οποία παράγουμε εμείς. Για μας λοιπόν ο τουρισμός είναι το πρωταρχικό πράγμα για το νησί μας. Αν δεν το καταλαβαίνουν αυτοί και θέλουν ένα νησί το οποίο να είναι στον κόσμο του, στην ηρεμία του, στην ησυχία του, στην μιζέρια του, αυτό είναι δικό τους πρόβλημα. Για μας ο τουρισμός είναι το α και το ω και είναι η πηγή της ζωής για όλους μας, και για εσάς και για μας. Δεν είναι δυνατόν να βλέπουμε τα νησιά στην Κο, στη Ρόδο, στην Αμοργό από την άλλη μεριά να αυξάνουν συνέχεια το τουριστικό ρεύμα προς αυτούς και εμείς να καθόμαστε απαθείς με σταυρωμένα τα χέρια και να λέμε κάποια στιγμή, κάπως, κάποτε, με κάποιο τρόπο θα αναπτυχθούμε. Μα να σας πω το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα. Φέτος το τεχνικό πρόγραμμα που καταθέσαμε, εμείς από την πλευρά μας επίσης, είχαμε και την εξής πρόταση. Να κάνουμε μια προμελέτη για να μας πούνε επιστήμονες πώς μπορούμε να αυξήσουμε το μήκος του διαδρόμου του αεροδρομίου της Ασφάλειας. Και το είπαμε αυτό το πράγμα γιατί ξέρουμε πολύ καλά ότι αν δεν αυξηθεί ο διάδρομος του αεροδρομίου, με ένα αεροπλανάκι 35 θέσεων θα είμαστε. Το οποίο δεν πρόκειται να βοηθήσει πουθενά πάνω στο θέμα τουρισμού. Η απάντηση που εισπράξαμε ήταν ούτε καν θετική άποψη. Ναι, να κάνουμε προμελέτη. Η άποψη τους ήταν ότι αυτό δεν μπορεί να γίνει, ότι αυτό είναι ανέφικτο. Λες και είναι ειδικοί, λες και είναι επιστήμονες. Από πού και ως πού τελικά αυτοί οι άνθρωποι γνωματεύουν για το τι μπορεί να γίνει, δεν μπορεί να γίνει, πάνω σε ένα καθαρά τεχνικό κομμάτι. Με ποιες γνώσεις, πώς αποκλείουν αυτά τα πράγματα. Επειδή είναι αντιθυμένα να τα ψάξουν, επειδή δεν περνάει ποτέ από το μυαλό τους ότι εν πάση περιπτώσει εδώ πέρα χρειάζεται φαντασία και χρειάζεται θετική σκέψη για να κάνεις κάτι. Εμείς λοιπόν που το ψάξαμε και το ψάχνουμε, σας διαβεβαιούμε ότι μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα για να αποτελέσει την πηγή ζωής για το νησί μας. Με δύο τρόπους, είτε με επέκταση προς τη θάλασσα, είτε με αλλαγή του άξονα. Για να βγάλουμε όλα 250 μέτρα που θέλουμε. Και θα το κάνουμε, αυτή είναι η υπόσχεση από εμάς για εσάς, για να μπορέσουμε τελικά να προχωρήσουμε. Μιλήσαμε την έδρα των συγκοινωνιακών στο Πολυτεχνείο. Μιλήσαμε με ανθρώπους από εκεί και μας είπαν ναι κύριε Κομινέα, είναι εφικτό. Απλώς θα χρειαστεί να κάνουμε ένα κοστολόγιο για να δούμε ποια είναι η λύση αυτή η οποία είναι πιο συμφέρουσα. Και αυτοί από την πλευρά τους δεν θέλανε να κάνουν ούτε προμελέτη. Για να μην φανεί τελικά ότι όλα αυτά τα πράγματα τα οποία μας δίνουν αυτά τα χρόνια δεν έχουν καμία σχέση με την πραγματικότητα. Όπως επίσης σημαντικό θέμα για μας είναι και η άμεση σύνδεση με την ΚΟ, τόσο ώστε να εκμεταλλευτούμε το διεθνή αερολιμένα της ΚΟ για να μπορέσουμε να φέρουμε κόσμο από εκεί
σε πολύ τακτική βάση και όχι με τον τρόπο που γίνεται τώρα. Αυτά που σας λέω ήταν πάντα άμεσες προτεραιότητες για μας και περιλαμβανόντουσαν στα τεχνικά μας προγράμματα. Και ταυτόχρονα ήταν και στο προεκλογικό μας πρόγραμμα πριν από 4 χρόνια, όταν το είχαμε φτιάξει τότε. Και να ξέρετε ότι πάνω σε αυτούς τους στόχους θα κινηθούμε όσον αφορά το θέμα του τουρισμού. Όπως επίσης και σε ένα εντελώς διαφορετικό μοντέλο διαφήμισης, εκμεταλλευόμενοι το διαδίκτυο με πολύ στοχευμένες δράσεις πάνω σε ειδικές πληθυσμιακές ομάδες, αλλά αναπτύσσοντας ταυτόχρονα και όλους εκείνους τους εναλλακτικούς τρόπους τουρισμού μέσα από επίσκεψη σε παραλίες παρθένες που διαθέτουμε, όσοι γνωρίζω για το νησί μας καλά, πάρα πολλές, και εγώ τις έχω περπατήσει όλες, μέσα από εναλλακτικούς τρόπους διαμονής στο νησί, αλλά και περιήγησής του, τόσο ώστε τελικά να φέρουμε κόσμο ο οποίος αναζητά αυτό το παρθένο που έχει το νησί μας και το οποίο χάρη σε όλους εσάς το διατηρούμε. Τι κάναμε εμείς στο Δήμο τη χρονιά που μας πέρασε? Πρώτα απ' όλα κάναμε το πιο σημαντικό. Όποτε μας ζητήθηκε η βοήθεια, την παρήχαμε χωρίς δεύτερη σκέψη. Ανεξάρτητα από οποιοδήποτε πολιτικό κόστος. Μας κάνανε κριτική ότι γιατί βοηθάτε με τους ανθρώπους σας στην εκτέλεση περιπτής των τεχνικών έργων, γιατί αυτό το πράγμα τελικά αποδίδεται στον Δήμαρχο, ότι αυτός το έχει εκτελέσει. Μα άμα δεν βάζαμε εμείς τους ανθρώπους να κάνουμε αυτή τη δουλειά, να συμμετέχουμε, δεν θα γινόταν τίποτα. Εμείς, φανταστείτε, σαν αντιπολίτευση, κάναμε τεχνικό πρόγραμμα για λογαριασμό του Δημάρχου, αδιαφορώντας αν αυτός αποκομίζει όφελος ή όχι, επειδή ακριβώς δεν μπορούσαμε να αφήσουμε το νησί εγκαταλελειμμένο. Ένα νησί για το οποίο δεν νοιαζόταν κανένας. Δεν θα γινόταν ούτε αυτά τα οποία έχουν γίνει στο νησί αν δεν κάναμε αυτή τη δουλειά. Εμάς μας νοιάζει η αστυπάλαια πρώτα απ' όλα. Μας νοιάζει ο τόπος μας. Δεν μας νοιάζει ποιος ωφελείται, ποια δημοτική αρχή ωφελείται από τη βοήθεια την οποία παρέχουμε εμείς. Εμείς θα δείξουμε πάντα τη βοήθειά μας από όποια θέση κι αν είμαστε. Αδιαφορώντας για οτιδήποτε. Γιατί αυτό εξυπηρετεί το νησί μας και όλους μας τους δημότες. Και πάντα αυτό θα κάνουμε.